Θα πω εξαρτάται. Η μπύρα κυρίως γιατί είναι το πιο έτσι, εύκολο και πιο προσβάσιμο, αλλά είναι κάποιες φορές που το κρασί είναι μονόδρομος. Εξαρτάται το κρασί και εξαρτάται την μπύρα. Τώρα, σήμερα θα πω κρασί. Κρασί. Η μπύρα δεν μ' αρέσει πολύ. Κρασί μπύρα, παραδοσιακά μπύρα, αλλά τώρα τα τελευταία χρόνια επειδή κάποιοι φίλοι μου έχουν αρχίσει και το παίζουν και ευσυγνώστες full με τα κρασιά, πίνω κι εγώ δίπλα, αλλά δεν καταλαβαίνω τίποτα. Πού! Τι μου έκανες τώρα? Πω. Και τα δύο. Αγαπάω και τα δύο. Night Stalker. Εμείς με αυτά μεγαλώσαμε ποτέ. Και Master Magnet και Night Stalker. Ένα πάσο έχεις άμα το... Εντάξει, Night Stalker. Δεν υπάρχει ένα podcast κάπου στην Αμερική που πίνεις σε κάτι τέτοια διλήμματα, αν δεν μπορείς να απαντήσεις, πίνεις ένα σφινάκι, ένα hip hop podcast νομίζω είναι. Όχι, αλλά μπορούμε να σου φέρουμε κάτι άμα θέλεις. Master Magnet τους έχουμε λιώσει σαν πιτσιρίκια, έχουμε λιώσει και τους Night Stalker σαν πιτσιρίκια. Πω. Night Stalker για το represent θα πω. Λοιπόν, οι Monster Magnet έχουν δίσκους που μου αρέσουν λιγότερο, οι Night Stalker όχι, θα πω Night Stalker. Πω. Heavy metal περισσότερο. Heavy metal. Πω, θα με βρίζουν οι άλλοι τώρα full. Εγώ έρχομαι περισσότερο από το punk, να πω την αλήθεια, στα γυμνασιακά χρόνια. Metal άρχισα να ακούω μεγαλύτερο σε ηλικίες που οι άλλοι συνήθως το έχουν παρατήσει. Θα πω όμως, κάνοντας ένα απολογισμό, θα πω metal. Heavy metal τώρα, τι να λέμε. Μόνο heavy metal. Ερας. Πρέπει να πούμε το απόλυτο κλισέ εδώ, ότι επαγγελματίας με καρδιά ερασιτέχνη σίγουρα. Και τα δύο κανονικά. Πρέπει να νιώσεις ερασιτέχνης, αλλά να συμπεριφέρεσαι σαν επαγγελματίας. Αν πρέπει να διαλέξεις, θα πω επαγγελματίας. Σε αυτό που κάνω, φαντάζομαι ναι. Ερασιτέχνης θα πω. Ερασιτέχνης. Δεν έχει εξήγηση. Ρε, είστε κόπανοι. Νόμιζα ότι θα είναι λίγο πιο απλές οι ερωτήσεις. Them Nights. Care name Greed, τέλος πάντων. Για να παίζω εδώ, να περνάω καλά. Και άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Να το ακούω παικτικά μιλώντας, να φανταστώ. Δεν ξέρω. Γιατί? Είναι από τα αγαπημένα μου κομμάτια να παίζω live, οπότε θα πω Them Nights. Λοιπόν, θα πω Them Nights. Είναι ένα κομμάτι το οποίο μεγαλώνοντας τουλάχιστον αρχίζει και χτυπάει και άλλες χορδές από αυτές που καταλαβαίναμε όταν το γράψαμε. Βέβαια το Girl Named Greed είναι μια εποχή των Planet που ήταν τόσο ένα και ένα κάνουν δύο και αυτό έχει τη γοητεία του, οπότε τώρα τι με ρωτάς κι εσύ, είναι δύσκολο, αλλά Them Nights, άντε. Μάλλον αυτό θα είναι το The Nights, λόγω ότι αρέσει στον κόσμο και θα πρέπει να το παίζουμε και να το συμπεριλαμβάνουμε συνέχεια στο setlist. Σουβλάκι, αυλεπή. Δεν υπάρχει καν συζήτηση. Πίτσα. Αυλεπή πίτσα, γιατί φτιάχνεις και μόνος σου. Σίγουρα σουβλάκι, γιατί είμαι διατροφικός από ό,τι βλέπεις, έτσι. Θα πω σουβλάκι ξεκάθαρα. Ξεκινάς το σουβλάκι με μια καριέρα σε κάτι γιγάντια, λαδωμένα και τέτοια, και όσο μεγαλώνεις αρχίζεις και ψάχνεις κάτι πολίτικα μικρά και τέτοια. Όλες τις εκφάνσεις του σουβλακίου τις βάζω λίγο πιο πάνω. Ελλάδα, full Ελλάδα λέω, εγώ δεν ξέρω αν είναι κοινή απάντηση ή αποτελώ εξαίρεση. 100% Ελλάδα, σίγουρα για να μένεις, παρά τις γιγάντιες δυσκολίες που η γενιά μας έχει βιώσει και νομίζω ότι τις καταλαβαίνετε και εσείς πολύ καλά. Δεν την αλλάζεις στη Μεσόγειο εύκολα. Είναι άλλοι ταξιδάκια, συναυλίες και τέτοια, είμαστε μια χαρά. Ελλάδα.
Σούπερ είναι η Ελλάδα. Αν τα έχεις όλα λυμμένα. Ελλάδα, για να μένουμε, για να ζήσω Ελλάδα σίγουρα. Ελλάδα. Προτίθεται να μένω σίγουρα και να κάνουμε και live γιατί εδώ έχουμε τους περισσότερους ανθρώπους που μας υποστηρίζουν. Γιατί είναι έτσι. Τώρα μου λες τη μεγαλύτερη μπάντα στον κόσμο και την μπάντα που άλλαξε τη μουσική περισσότερα από οποιοδήποτε άλλη. Black Sabbath, ούτε σκέψη. Εγώ δεύτερη θα μου πλακώσει ο Μπάμπης στο ξύλο, αλλά Black Sabbath. Δεν μ' αρέσουν οι Metallica επίσης. Τι, θα σου πλακώσω και εγώ στο ξύλο. Black Sabbath γιατί είναι η αρχή των μπάντων. Black Sabbath. Metallica και Black Sabbath. Τι λέει ρε το άτομο. Black Sabbath. Δεν θα παίζαμε ροκ αν δεν υπήρχε. Για να ακούω ή αν να μην υπήρχαν ποτέ στην ιστορία. Δεν το περίμενες. Τώρα ρωτάς εσύ εμένα. Ναι, σε ρωτάω. Παιδιά, τι απαντάμε. Δεν υπάρχει στην ιστορία καν η μπάντα. Θες να ή τους τι θέλω να εξαφανίσω? ακούω. Τους εξαφανίζω. Δεν υπάρχουνε. Άμα να εξαφανιστεί κάποιος. Ούτε αυτό τώρα μπορώ να το απαντήσω. Γιατί αν δεν υπήρχαν Black Sabbath δεν θα υπήρχε metal και σκληρός ήχος με τη μορφή που τον ξέρουμε σήμερα. Αν δεν υπήρχαν Metallica δεν θα ήταν τόσο huge. Black Sabbath. Μέρα. Θα με πάρει ο ψυχολόγος με τηλέφωνο τώρα. Νύχτα, ξεκάθαρα. Νύχτα. Λοιπόν, είμαι Uber νυχτόβιον από πολύ μικρή ηλικία. Πλέον μέρα. Αν με ρώταγες πριν 10 χρόνια θα σου λέγα νύχτα. Πλέον μέρα, ξεκάθαρα. Τώρα αν θέλω να δώσω ένα περιτύλιγμα αυτοβελτίωσης, νύχτα, αλλά με το να έχεις βρει έναν τρόπο να δώσεις νόημα και στη μέρα σου. Να νοηματοδοτήσεις τη μέρα σου. Και τα δύο, οπωσδήποτε και τα δύο. Πρέπει ένα. Καθαρά. Βρώμικα ή πολύ βρώμικα. Σε ρωτάω πάλι, είδες. Λοιπόν, τσιμπάτε όλες τις πληγές, όλα τα σπυράκια τα τσιμπάτε εδώ και πολλή ώρα. Βλέπω κενά εδώ πέρα στην ερώτηση. Θα δώσω ακριβώς την ίδια απάντηση που έδωσα και πριν. Αν με ρώταγες πριν 10 χρόνια θα σου λέγα βρώμικα, πλέον θα σου πω καθαρά. Πάμε 66% βρώμικα. Θα πω τα βρώμικα. Σωστά να μοιράσει και πάνω. Τα βρώμικα φωνητικά θα πω. Τα βρώμικα προσεγμένα φωνητικά. Εγώ είμαι του καθαρού, αλλά στους Planet πάντοτε όταν έκανε τα βρώμικα ο Μπάμπης λέγαμε πάτα τα φρένα, κάνε τα φρένα. Όταν κάνει φρένα ο Μπάμπης είναι ασύγκριτο αυτό που νιώθω, ενώ θεωρητικά δεν μου αρέσουν τα βρώμικα φωνητικά. Hard copy. Hard copy, προφανώς. Εγώ μόνο digital ακούω. Τώρα εσείς αγοράζετε εκεί βινίλια, CD, ό,τι θέλετε, USB stick, ό,τι format θέλετε, πείτε μας να το βγάζουμε, αλλά εγώ ακούω digital. Εγώ μεγάλωσα με το CD που μου άρεσε σαν διαδικασία, δεν μπορώ να πω ότι είμαι του βινιλίου. Η ευκολία που σου προσφέρει το ψηφιακό είναι φανταστική, δηλαδή το εύρος να έχεις όλη τη μουσική σε ένα κινητό είναι τέλειο. Οπότε θα πω digital. Φεστιβάλ, περνάς καλύτερα. Βλέπεις κι άλλα, είναι φεστιβάλ. Το συναίσθημα που σου δημιουργείται όταν είσαι headliner σε ένα δικό σου show και η επικοινωνία με τον κόσμο και όλο το vibe αυτό είναι ανυπέρβλητο. Είτε αυτό είναι ένα headline show που έχεις 50 άτομα είτε είναι 10.000. Ωστόσο Καθένα έχει τη δικιά του τη γεύση. Ωραίο είναι να ξέρεις να έχεις τη δικιά σου δυναμική και να μπορείς να μετράς έτσι τις δυνάμεις σου σε ένα δικό σου show και να έχεις τους δικούς σου αφοσιωμένους οπαδούς. Αλλά σοβαρό κίνητρο κιόλας και το φεστιβάλ που θες και έχεις το κίνητρο να κερδίσεις καινούριο κόσμο. Αλλά θα πω το headline το δικό μας.
Είναι σαν να με ρωτάς αν προτιμάς μουντιάλ πρωτάθλημα. Είναι διαφορετικές συλλογικές διοργανώσεις. Οπότε το φεστιβάλ σου ξυπνάει έναν καλώς εννοούμενο ανταγωνισμό που σε γυρνάει πίσω μερικά χρόνια. Θες να σκυλιάσεις, θες να σε δουν οι ήρωές σου, θες να κερδίσεις κόσμο, θέλεις να κερδίσεις αυτιά που μπορεί και να σε σνομπάρουν επειδή είσαι μικρή μπάντα ή επειδή είσαι Έλληνας ή οτιδήποτε. Οπότε είναι διαφορετικό άθλημα. Δεν νομίζω ότι μπορώ να διαλέξω ότι θα μπορούσα να ζήσω χωρίς το ένα ή το άλλο. Να το δώσω λίγο διαφορετικά. Βλέπω κενά σε ερωτήσεις. Βλέπω κενά. Δεν Υπάρχουν κάποια είναι κενά. πολύ διαβασμένος. Λοιπόν, headline στο Academy ή support Hellfest. Headline στο Academy. Το Macho Libre. Γιατί αν δεν Macho Libre δεν Vigilante μετά. Οπότε Μπορεί να είναι έτσι λίγο πιο πρόσφατο στο κεφάλι το δικό μου, επειδή γράφτηκε και πιο μετά. Ίσως γιατί μπορεί να έχουμε παίξει περισσότερα τραγούδια διαχρονικά από αυτό το άλμπουμ, οπότε να το έχω αγαπήσει περισσότερο. Οπότε θα πω Vigilante. Macho Libre ήταν το απαραίτητο σκαλί που πατήσαμε για να πάμε στο Vigilante. Οπότε δεν θα γινόταν κατευθείαν το άλλο. Οπότε πρέπει από το άλλο. Macho Libre. Macho Libre.